ερωτηματικά για τις οικογένειες των Κυπραίων, οι οποίοι χάσανε πολλούς δικούς τους ανθρώπους, μεγάλους, μικρούς, παιδιά, σε ένα αεροπορικό δυστύχημα που έμελε, Σωτήρη, να γραφτεί στην ιστορία. Μιλάμε για το αεροπορικό δυστύχημα της αεροπορικής εταιρείας Ήλιος πριν από 11 χρόνια, το οποίο συνετρίβει στο Όρος Γραμματικό. Οι συγγενείς των θυμάτων μιλούν για πρώτη φορά στην εκπομπή και είναι μια πολύ συγκλονιστική ιστορία της κυρίας Κούλας Κυπριανού, όπου μέσα στο αεροσκάφος είχε την κόρη της, τον γαμπρό της και το εγγόνι της και έμεινε στο σπίτι με ένα μωρό 20 μηνών. Για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια μπαίνουν άνθρωποι μέσα σε αυτό το σπίτι. Η κόρη της και ο γαμπρός της, όπως άφησαν το σπίτι, το καταγράφει ο τηλεοπτικός φακός, και όταν μας πήγε στην κρεβατοκάμαρά της, μου άνοιξε την τουλάπα της και μου λέει: αυτά είναι τα ρούχα της. Λέω: γιατί δεν τα έχετε δώσει ακόμα? Μου λέει: είναι το μοναδικό πράγμα που έχει μείνει ακόμα να αγκαλιάζω από την κόρη μου. Οι μνήμες αυτές εδώ στην Κύπρο είναι πάρα πολύ νοπές. Η γυναίκα αυτή ουσιαστικά έγινε μαμά ενός μόλις 20 μηνών παιδιού. Μας μιλάει ακόμα ο πατέρας μιας κοπέλας, όπου έφυγαν από εδώ μαζί με τον σύζυγό της τότε για να κάνουν το μήλα του μέλιτος, και αυτό που πραγματικά είναι ανατριχιαστικό στα μάτια αυτών των ανθρώπων είναι ότι παρότι μπορεί να συζητούν κάποια άλλα πράγματα στην καθημερινότητά τους, έχουν μία μόνιμη θλίψη στα μάτια που σου λένε: το παιδί μου κάποια στιγμή ξέρω ότι θα μου χτυπήσει την πόρτα και θα γυρίσει πίσω. Δεν μπορεί αυτό το αεροπλάνο να έφυγε για πάντα και να μην μας τους φέρει πίσω. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό, γιατί μιλήσανε για πρώτη φορά. Πάμε να παρακολουθήσουμε, κυρίες και κύριοι, μια συγκλονιστική ιστορία που έμενε να αλλάξει την ιστορία και τη ζωή της Κύπρου. Έκαναν κι άλλα ταξίδια, αλλά τούτον ήταν το τελευταίο. Ακούσαμε ότι έχει πρόβλημα ένα αεροπλάνο. Και τρέξαμε στην τηλεόραση να δούμε και είδαμε ότι ήταν το αεροπλάνο της Ήλιος. Mayday, Μάπο, έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους! Έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους! Mayday! Στις 14 Αυγούστου του 2005, στο αεροδρόμιο της Λάρνακας εδώ στην Κύπρο, διαδραματίζονται σκηνές αρχαίας τραγωδίας. Η πτήση 522 της αεροπορικής εταιρείας Ήλιος συνετρίβει στο Όρος Γραμματικό. Η Κύπρος για ακόμα μία φορά βυθίζεται στο πένθος. Με την κάμερα του αποκαλυπτικά συναντήσαμε τις οικογένειες των θυμάτων και 10 χρόνια μετά άνοιξαν την καρδιά τους και μίλησαν για όλες εκείνες τις δραματικές στιγμές, αλλά και για το μεγάλο αναπάντητο γιατί της αεροπορικής τραγωδίας που μέχρι και σήμερα ουδής τους έχει δώσει σαφή απάντηση. Ο Νίκος Χαραλάπους ήταν επιβάτης της μοιραίας πτήσης μαζί με τη σύζυγό του Άντρη και τη μόλις 6 ετών κόρη τους. Το σπίτι τους από εκείνη την ημέρα έμεινε ερμητικά κλειστό. Είναι το χειρότερο πράγμα, ας σου πεθάνουν συμπαίκια. Ο Θεός να μην το δείξει ούτε σκούντρου σου ούτε φίλου σου. Είναι το χειρότερο πράγμα. Έτσι ήταν αρρωστή, ήταν το πιο αγαπημένο ζευγάρι, νομίζω. Δεν ήταν κανένα ζευγάρι έτσι αγαπημένο. Πάντα περνούσαν καλά. Πίσω τους έμειναν οι δικοί τους άνθρωποι να τους θρηνούν. Η μητέρα της και ο πατέρας της Άντρης, Κούλα και Λοΐζος Κυπριανού. Αλλά και ο μόλις 20 μηνών γιος της, που δεν τον άφησε να ταξιδέψει μαζί της. Αυτό το σπίτι έκλεισε για πάντα. Δεν έχει κανέναν εδώ μέσα να κάθεται. Έμεινε μόνο το μωρό. Τα κυπριακά μέσα ενημέρωση στην αρχή μεταδίδουν συγκεκριμένες πληροφορίες για ένα αεροσκάφος της Ήλιος που κατευθυνόταν από την Ελλάδα προς την Κύπρο. Μετά από 5 λεπτά έδωκε άλλη ανακοίνωση η τηλεόραση ότι το αεροπλάνο έφευκε από τη Σκάλα και πήγαινε στην Αθήνα. Εκεί οι ελπίδες βυθίζονται ξανά στην Άπισσο. Όμως ένα ανοιχτό κινητό του γαμπρού της κυρίας Κυπριανού της δίνει ξανά ελπίδες πως τα παιδιά ζουν. Όμως η πραγματικότητα θα τους διαψεύσει με τον πιο τραγικό τρόπο. Ύστερα σε κόψε ο νους μας να πιάσουμε το κινητό που είχε ο Νίκος, το κινητό του να χτυπήσει. Χτύπαν το κινητό του. Το κινητό του ο Νίκος εξήχασε το μέσα στο αυτοκίνητο που το πήρε στη Σκάλα και χτύπα.
και νομίσαμε εκείνον το κινητό έβασταν μας στη ζωή. Τα δευτερόλεπτα περνούν και η κακή είδηση δεν άρχισε να φτάσει στο σπίτι της οικογένειας Κυπριανού. Κατά η ώρα 6 ήρθε μια αστυνομία και ζήταν το σπίτι μας. Είπα τους και Γιώνη, κατάλαβα το, για να έρθει η αστυνομία λαλός είναι και τα μωρά μας μέσα. Είπε μας αστυνομικός, συλληπιτήρια λαλή μας, είναι και τα μωρά σας, τα παιδιά σας μέσα. Η Κωνσταντίνα μου, μάνα μου την Κωνσταντίνα μου, τη χρυσή μου την κόρη, ήρθε και λαλή μου γιαγιά, που να έρθουμε να σου φέρουμε δώρα γιαγιά. Για που το βάλες καρδιά μου, μα νύχτα πάνια. Στο σπίτι μέχρι και σήμερα τίποτα δεν έχει αλλάξει, τίποτα δεν έχει μετακινηθεί, όλα παραμένουν σαν εκείνη την ημέρα που έκλεισαν την πόρτα πίσω τους σε ένα ταξίδι χωρίς επιστροφή. Έτσι τα φύγαν το σπίτι τους έτσι όπως είναι, δεν εφίαμε τίποτε, τίποτε δεν εφίαν, μεγάλος καμός, διότι δεν το ξεπέσα. Ο κύριος Λοΐζος Προκοπίου μαθαίνει την είδηση από την τηλεόραση. Ένα αεροσκάφος της αεροπορικής εταιρείας Ήλιος πετά ακυβέρνητο και αμέσως στο μυαλό του πηγαίνει στο γιο και την ύφη του, επιβάτες της μοιραίας πτήσης. Οι δικοί σας άνθρωποι ήταν στο αεροπλάνο? Η δική μας ήταν ο γιος μου με την γυναίκα του. Ήταν παντρεμένοι 10 μήνες περίπου. Πήγαιναν ταξίδι με διάμεσο στην Αθήνα. Πήρα τους στο αεροδρόμιο το πρωί και είδα το αεροπλάνο που κατέβαινε και λέει ο γιος μου με τον αεροπλάνο να φύγει. Από την αεροπορική εταιρεία είχαν εξαφανιστεί οι πάντες. Κανείς δεν βρισκόταν στο αεροδρόμιο της Λάρνακας για να ενημερώσει τις οικογένειες και τους συγγενείς των επιβατών, που έλειωναν από αγωνία. Σχεδόν 5 ώρες μετά την πρώτη μετάδοση της είδησης, αρχίζουν δειλά-δειλά να τους δίνουν τις πρώτες πληροφορίες. Στην εταιρεία κανένας δεν απαντούσε. Στο τέλος, αποφασίσαμε για να πάμε στο αεροδρόμιο για να δούμε, ας πούμε, τι γίνεται. Το μυαλό του κυρίου Λοΐζου Κυπριανού σταμάτησε στα δραματικά δευτερόλεπτα που κλήθηκε να αναγνωρίσει την κόρη του ανάμεσα στα θύματα της αεροπορικής τραγωδίας. Εκεί έσβησαν τα πάντα. Το πιο έντονο ήταν την ώρα που είμαστε στο νοσοκομείο για αναγνώριση, που μπήκαμε μέσα, που δεν μπορεί να περιγράψεις τι είδαμε εκεί και καμιά φορά δεν και συζητώ το, ούτε περιγράφω ούτε λέω. Όμως την ώρα που είδαμε τα παιδιά μας και εγώ και συμπεθαραγούμαστε μαζί και έστω τουλάχιστον είπαμε τούτη είναι η δική μας. Δηλαδή ας πούμε ήταν μια στιγμή ας πούμε έναντι του όλου του άλλου του κόσμου που ήταν εκεί, τουλάχιστον λέμε αναγνωρίσαμε τους δικούς μας. Το μεγάλο γιατί, το πικρό παράπονο παραμένει ακόμα και σήμερα. Όπως υποστηρίζουν, κανείς από τους υπαίτιους αυτής της τραγωδίας δεν καταδικάστηκε και μετά από χρόνια η υπόθεση πέρασε στη λύθη.